Τι κάνει λοιπόν το κτηνιατρίο Species Care for Animals ΣΑΜΚΕ για τα αδέσποτα ζώα του νησιού? Το κτηνιατρίο δημιουργήθηκε πριν 3 χρόνια ακριβώς για αυτό το λόγο. Ο λόγος είναι ξεκάθαρος. Αυτό που θέλουμε να καταφέρουμε και αυτό που θέλουμε να προσφέρουμε είναι η ευημερία, η ευζοία και η εξυγίαρση των αδέσποτων γατών του νησιού μας, τα οποία υπολογίζουμε ότι ξεπερνάνε τις 6 με 6.500 ζώα. Αυτά τα 3 χρόνια που η δομή μας λειτουργεί, έχουμε στηρώσει πάνω από 1.500 αδέσποτες γάτες, τις έχουμε στηρώσει, τις έχουμε καταγράψει, τις έχουμε παρασιτώσει και εμβολιάσει. Πώς γίνεται λοιπόν όλο αυτό? Όλο αυτό γίνεται με τη βοήθεια των εθελοντών. Έχουμε εθελοντές στο νησί που προσφέρουν την υπηρεσία της παγίδευσης των αδέσποτων ζώων, κάτι πάρα πολύ σημαντικό για μας για να λειτουργούμε, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να βγαίνουμε εκτός δομής και να παγιδεύουμε ζώα. Και με εθελοντές από το εξωτερικό που έρχονται στο νησί για αυτή τη δουλειά και μόνο. Καθημερινά λοιπόν στηρώνουμε πάνω από 5 ζώα την ημέρα. Όταν έρχεται ένα ζώο στη δομή μας, το βλέπει κτηνίατρος, καταγράφει την κλινική του εικόνα, προχωράμε στη στήρωση, στον εμβολιασμό και στην παρασίτωση, μένει 1 μέρα μαζί μας και την επόμενη γυρίζει στην αποικία του, ελευθερώνεται στην αποικία του. Πάντα είχαμε προγράμματα με το Δήμο Σπετσών, αλλά τώρα με την νέα Δημοτική Αρχή αυτό έχει γίνει καθεστώς. Έχουμε ετήσια προγράμματα στηρώσεων. Σε λίγες μέρες θα έχουμε και ετήσια προγράμματα νοσηλειών. Πολύ σημαντικό για τα δέσποτα ζώα αυτό. Το οποίο αυτά τα προγράμματα, το βασικότερο όλων είναι να έχουν συνέπεια, να μην έχουμε παύσεις. Έτσι λοιπόν ο Δήμος Σπετσών καλύπτει ένα μεγάλο μέρος των στηρώσεων, αλλά πάντα με τη συμμετοχή του κτηνιατρίου μας. Επίσης, σε κάθε αποικία που εξυγιαίνουμε και όλες οι γάτες, οι περισσότερες γάτες είναι στηρωμένες, εμβολιασμένες και αποπαρασιτωμένες, έρχεται το κτηνιατρίο μας και τοποθετεί σταθμούς σύντησης και προστασίας αυτών των ζώων, τα γνωστά Cats Hotel and Restaurants, τα οποία λειτουργούν άψογα. Μέχρι τώρα έχουμε τοποθετήσει 13 τέτοιους σταθμούς, τους παρακολουθούμε καθημερινά. Ο κάθε σταθμός φροντίζεται από ένα συγκεκριμένο εθελοντή. Δεν αφήνουμε να μπουν γάτες σε αυτές όλες τις αποικίες αστήρωτες, και όταν μπαίνουν γάτες αστήρωτες κατευθείαν είναι το πρώτο μας μέλημα να έρχονται για στήρωση, και έτσι κρατάμε τον αριθμό σταθερό. Ποιος είναι ο στόχος μας λοιπόν με τα Cats Hotel and Restaurant? Θέλουμε αυτό το project να το επεκτείνουμε σε όλες τις αποικίες του νησιού μας, έχοντας μαζί μας ως αρρωγό το Δήμο Σπετσών, αλλά και όλους τους κατοίκους του νησιού μας και τους επιχειρηματίες, γιατί γνωρίζουμε ότι όλοι μαζί μπορούμε να φέρουμε την αλλαγή όσον αφορά τα δέσποτα ζώα που συμβιώνουν μαζί μας. Κάτι αλλάζει στο νησί.